Καλησπέρα παιδιά, εγώ είμαι πάλι, φυσικά και είμαι εγώ, ποιος άλλος να είναι, τέλος πάντων. Σήμερα θα κάνουμε βίντεο, παρόλο που έχουν πέσει προβολές μου, τι κοιτάω εγώ, τι είναι αυτό. Ναι, παρόλα αυτά όμως είμαστε πάλι εδώ γιατί δεν πρόκειται να παρατήσω αυτό το χόμπι. Μου αρέσει πάρα πολύ να κάνω YouTube, είναι καταπληκτικό για μένα. Είναι πάρα πολύ ωραίο, πόσες προβολές και να έχω, φυσικά και θα συνεχίσω να κάνω βίντεο. Γιατί ξέρω ότι μια μέρα θα φτάνουμε πολλές προβολές. Πάμε στο βίντεο. Μπρο, ξύπνησα τώρα και δεν βρίσκω. Πού βρίσκομαι βασικά? Ναι, τέλος πάντων δεν ξέρουμε πού βρισκόμαστε. Βλέπουμε μια... flashlight, φυσικά και θα το πάρω. Το flashlight θέλω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. I need a ticket. Λοιπόν έχουμε... αυτά θέλουμε. Λοιπόν έλα, άνοιξε την πόρτα σε παρακαλώ. Είδατε, εδώ είμαστε κλείδια. Είναι ένα όχι τόσο γνωστό παιχνίδι. Και αυτό μου αρέσει, είναι απλά ένα τρομακτικό παιχνίδι που δεν ξέρω τι πρέπει να κάνω. Σε κάποια φάση θα τρέχω. Το παιχνίδι έχει αυτή την εικόνα, όσοι το ξέρετε ή αν το έχετε παίξει. Έχει μια καρέκλα εδώ πέρα. Ποιος είναι εκεί? Κεκάκι! Κεκάκι! Κεκάκι είσαι εδώ! Γιατί εξαφανίστηκες? Παναγία μου, το Κεκάκι θα μας ονομάζει. Αυτό είναι παιδιά, το βρήκα. Το Κεκάκι εν δράση. Shotgun. Shotgun, επιτέλους το ψάχνα. Όχι βασικά, αυτό δεν το θέλω. Κάτω. Εμπρός. Ρε μπαμπή, άνοιξε το τηλέφωνο. Δεν μπορώ τώρα, ψάχνω να σε σκοτώσω, σήκωσέ το εσύ. Όχι, θα μην το ανοίξω εγώ τώρα. Έχω πάρει shotgun, έτσι κι έρθεις, θα στην ανάψω. Έτσι έρθεις, κύριε Αράχνε, θα στην ανάψω. Να το ξέρεις πάρα πολύ καλά και... Εδώ, από κάτω πες να ακούσει και έχει και κάτω. Ωραία λοιπόν, τι άλλο θα δούμε σήμερα? Hello! Welcome to party! Όχι, εντάξει, ωραία. Τρόμαξα, όχι. Πάμε εδώ πέρα. Πού με έβγαλε? Πάλι εδώ μέσα με... Α, όχι, εντάξει. Τι είναι αυτό, πίνεται αυτό? Εδώ έχουμε. Δεν ξέρω αν έχεις φέρει αυτό το όπλο. Άσο κάτω. Πρέπει να πηγαίνουμε πιο προσεκτικά. Είναι πως που μπορούμε να το σκοτώσουμε? Αφού δεν έχω σφαίρες. Πού θέλεις να το σωρό παιχνίδι? Λοιπόν, ξέρω ότι υπάρχει αυτό στους διαδρόμους και τριγυρνάει. Και είναι απλά να μην πέσεις πάνω του. Μπαμπί. Μπαμπινιώτη που δεν σήκωσε στο τηλέφωνο, θα σε βρω. Θα βρω και σφαίρες. Θα βρω πολλά πράγματα σε αυτό το σπίτι. Okay. Μεταξύ έχω ξαναπεράσει από εδώ. Τώρα που ξέρω ότι είναι εδώ πέρα και τριγυρνάει, έχω αγχωθεί. Μήπως σπόουναρε εκεί πέρα? Μήπως έκανε spawn? Μου πάμε πάλι στο ίδιο σημείο. Πάμε πιο γρήγορα αυτή τη φορά. Απλά θα να τον πετυχαίνω κάπου, ξέρω εγώ. Αυτή είναι η δουλειά μας και κύριοι σε αυτό το βίντεο. Ψάχνουμε ένα τέρας να μας σκοτώσει. Κυρίες και κύριοι, ανοίγουμε πόρτες που πάμε, δεν ξέρω. Κουτούλες που είναι και τρία εδώ πέρα πράγματα. Ελπίζω να μην το συναντήσω στις σκάλες, γιατί δεν θέλω να το δω πάλι ξαφνικά. Εδώ τον είχα δει να ανεβαίνει. Εδώ τον είχα δει να ανεβαίνει την τύχη μου. Εδώ τον είχα δει. Εδώ τον είχα δει. Και θα συνεχίσω να το λέω μέχρι να το πιστέψω κι εγώ ίδιος. Εδώ τον είχα δει. Κοίτα, άμα κρυφτώ εδώ πέρα, καλά θα είναι. Δεν με βρίσκει. Που είσαι, θα στην ανάψω.
είναι να μη σπονάρει. Σπόναρε. Τρέχω. Με κυνηγάει. Έφυγε. Όχι, να τον. Δεν είναι ένα τέρας. Μπάμπη, σου πρέπει να ανοίξει το τηλέφωνο. Γιατί δεν το άνοιξες? Τότε με την κυνηγάς. Εγώ έπρεπε να σε κυνηγάω. Γιατί με κυνηγάς εγώ? Εσύ δεν άνοιξες το τηλέφωνο. Λοιπόν, καταλαβαίνω τώρα για ποιο λόγο τον έβλεπα ξαφνικά μπροστά μου. Επειδή εξαφανίζεται. Super My Hero Academia είσαι. Ρε μπρο, γιατί εξαφανίζεσαι? Παναγία μου, Δεν έχω shotgun. Κοίτα. Τέλειωσε, πάνε όλα. Ναι, τέλος πάντων, αυτό είναι το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε like και εγγραφή. Σας παρακαλώ, like, εγγραφή, γίνετε subscriber. Τελικά θα κάνουμε giveaway όταν φτάσουμε τους 50 subscriber. Και ακούστε, το giveaway όταν φτάσουμε τους 50 subscriber αποφάσισα και τι θα είναι. Το giveaway που θα κάνω θα είναι ένα PlayStation 4 παιχνίδι. PlayStation 5 δεν το βάζω, θα σας πω τώρα γιατί. Δεν βάζω PlayStation 5 παιχνίδι γιατί δεν έχουν όλοι PlayStation 5. Όποιος έχει PlayStation 4 μπορεί να συμμετάσχει στο giveaway που θα κάνω όταν φτάσουμε 50 subscriber. Γι' αυτό αυτή τη στιγμή που βλέπετε, πείτε το σε φίλους σας να κάνουν subscribe που να έχουν PlayStation 4 και θα πάρουν αυτό το παιχνίδι που σας λέω. Ένα οποιοδήποτε. Like και εγγραφή. Εγγραφή οπωσδήποτε.